Στο δάσος του νησιού, ο ναυαγός συνεχίζει την αναζήτησή του για ξύλα και υλικά, όταν ξαφνικά συναντά μια μικρή ομάδα ηθαγενών. Φαίνονται επιφυλακτικοί, αλλά τον κοιτάζουν με ενδιαφέρον. Τώρα, εκτός από την αναζήτηση υλικών, πρέπει να επικοινωνήσει αποτελεσματικά και να κερδίσει την εμπιστοσύνη τους. Οι ηθαγενείς του προκαλούν άγχος, αλλά κρατούν κάποια από τα υλικά που χρειάζεται για τη βάρκα του, όπως κλαδιά και σχοινιά. Ο ναυαγός καταλαβαίνει ότι ίσως μπορούν να τον βοηθήσουν, αλλά πρέπει πρώτα να αναπτύξει εμπιστοσύνη και να τους δείξει τις καλές του προθέσεις. Οι ηθαγενείς δεν μιλούν τη γλώσσα του και επικοινωνούν με κινήσεις και χειρονομίες. Ο ναυαγός χρειάζεται να είναι ανοιχτόμυαλος και με σεβασμό, προσπαθώντας να κατανοήσει τις εκφράσεις τους και να ανταποκριθεί κατάλληλα, χωρίς να τους κάνει να νιώσουν απειλή. Προσπαθεί να μάθει λίγα πράγματα για τον πολιτισμό τους μέσω παρατήρησης και ακούγοντάς τους προσεκτικά, καθώς συνομιλεί μαζί τους με νοήματα. Οι ηθαγενείς τον προειδοποιούν ότι δεν πρέπει να μαζέψει πάρα πολλά υλικά, γιατί μπορεί να βλάψει το δάσος. Τότε συνειδητοποιεί πως πρέπει να σεβαστεί το περιβάλλον, από το οποίο και οι ίδιοι εξαρτώνται, για να διατηρήσει τη φυσική ισορροπία του τόπου.